Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω τούτα τα εξαιρετικά τυροπιτάκια, χαλουμοπιτάκια. Μια συνταγή, Μιχάλη μου, που την έφτιαχνα στα παιδιά μου και θα σας τη δείξω και εσάς αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Μου τα θύμισε ο γιος μου, τα έχω φτιάξει, έχουν γίνει για ομά, δηλαδή... Τα έφτιαξες 12, έμειναν 3 τώρα. Έμειναν 3, τα έχω κάνει στο χωριό και τώρα θα τα φτιάξουμε και εδώ. Εν τω μεταξύ, φίλες και φίλοι μου, συνταγές με χαλούμι έχουμε πάρα πολλές. Έχω την... Ένα λεπτό, Μιχάλη. Έχω την τυρόπιτα μου, την εξαιρετική. Τούτη τυρόπιτα, χαλουμόπιτα, μπορείτε να την ψάξετε. Τούτη στη φόρμα η πρώτη. Ναι. Στο ταψίν, χαλουμόπιτα, εξαιρετική. Εδώ έχουμε τα μπουρέκια μας. Με χαλούμι, συνταγή της πεθεράς μου. Τούτη είναι η σκεπαστή με χαλούμι, εξαιρετική. Έχουμε πολλές συνταγές. Είναι τα τυρόψωμα και τι. Είναι με σφολιάτα, όσες βαριούνται να κάνουν ζύμη, μπορούν με σφολιάτα και συνεχίζουμε. Αυτό μου το έβαλε ο εγγονός, έκπληξη. Είναι επειδή μου αρέσουν τα γατάκια, άρε Μιχαλάκη. Πάμε. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε με τα υλικά. Εδώ έχω 2 ολόκληρα μέτρια αυγουλάκια, 125 ml γάλα πλήρης, 50 ml σπορέλαιο, μία καλά γεμάτη κουταλιά γιαούρτι στραγγιστό, ένα φακελάκι μαστίχα, 5 γραμμάρια αλεσμένη. Το χαλουμάκι μου είναι ένα μεγάλο χαλούμι, ήταν φρέσκο χαλούμι, 270 γραμμάρια. Το έχω βγάλει από τη συσκευασία από προηγουμένως, το έβγαλα από τη συσκευασία, το σκούπισα και το ετύλιξα πριν 2-3 ώρες με χαρτί κουζίνα και το έβαλα στο ψυγείο μου πριν να το κόψω σε τούτα τα κυβάκια για να φύγουν τα υγρά. Βλέπετε το τι ωραίο που βγήκε. Εξαιρετικά. 4 συνεχόμενα. Ναι, δεν τρώεις μόνο ζύμη, είναι και το χαλούμι μας το κυπριακό. Έχουμε ένα ωραίο χαλούμι, τούτο είναι γεωπρόβιο, είναι εξαιρετικό χαλούμι. Επίσης θέλω το αλευράκι μου, είναι 150 γραμμάρια, είναι φαρίνα, 0,0, χωρίς διογκωτικό, είναι 150 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι baking powder γεμάτο 8 γραμμάρια. Το δυόσμο μου, καμιά κουταλιά, 3 γραμμάρια. Δεν μπορείς να κάνεις χαλουμωτή χωρίς να βάλεις τυρόπιτα, χωρίς να βάλεις δυόσμο. Ιδίως στην Κύπρο, για την Κύπρο πάνε πακέτο, πάνε μαζί. Δεν μπορείς να μην βάλεις. Και εμένα μου αρέσει που βάλω και λίγη μαστίχα, διά έναν ιδιαίτερο άρωμα. Θέλετε να το δοκιμάσετε, κάντε το. Το σπρέι λαδιού και το σουσάμι μας από πάνω. Γίνονται περίπου 12 τυροπιτάκια από τούτα. Έχω τη φόρμα τούτη που χωράει 12 τη μεταλλική και θα δείτε πώς θα την χρησιμοποιήσω. Τώρα εγώ που τα βλέπω τρέχουν τα σάλια μου. Μα τι ωραία. Τώρα θα κάνουμε τη συνταγή και μετά το φαΐ. Είναι μια απλή συνταγή, πανεύκολη. Γίνεται στο χέρι, φίλες μου, στο πι και φι. Και είναι ένα ωραίο σνακ για όλους μας, αλλά και για τα παιδιά τώρα που θα αρχίσουν εξετάσεις. Σαν διαβάζουν, μπορείτε να τους πάρετε μια ζεστή τυροπίτα. Θέλει ούτε κόψιμο, μπαίνει σε μια ωραία χάρτενη δίγκαινη στο πιατάκι με ένα χυμό, να το απολαύσουν και να συνεχίσουν το διάβασμα τους. Χαίρονται τα μωρά, Μιχάλη, νιώθουν ότι τα σκέφτεσαι. Είναι σημαντικό. Κάνουν τζίνι τον αγώνα τους, είμαστε και εμείς δίπλα τους. Τώρα πάμε με το φούρνο, φίλες μου, στο χωριό τούτα που έψισα, τα έψισα στους 175. Εδώ όμως είναι λίγο πιο δυνατός ο φούρνος μου. Εν τούτο που σας λέω ότι ο κάθε φούρνος είναι διαφορετικός, πρέπει να το μάθετε και να παίζετε με το φούρνο σας. Οπότε εδώ θα αρχίσουμε με 170 αντί σε 175. Έλα, Μιχάλη. Όπως λέμε πάντα, βλέπουμε τους δείκτες κατά πρόσωπο για να έχουμε σωστή ρύθμιση, όχι πλαγίως. Θέλουν περίπου 25 με 30 λεπτά. Συνεχίζουμε με την εκτέλεση. Ναι, πάνε τα αυγουλάκια τα 2, τα χτυπώ, φίλες μου. Οι συνταγές είναι εκατοντάδες, οπότε καλό είναι να βλέπουμε τις σημειώσεις μας. Και εσείς φίλοι και φίλες να βλέπετε το βίντεο βήμα-βήμα και να ακολουθείτε ακριβώς τις οδηγίες της Ελίζας για σίγουρη επιτυχία. Παρόλο που είναι εύκολη συνταγή. Μα και εγώ πολλές φορές παρακολουθώ την Ελίζα.
Λέω καλύτερα να πάω να την δω την Ελίζα ακόμα μια φορά πριν να σκέψω κάτι, μήπως και ξεχάσω κάτι. Τι πούμε τα κουλάκια φίλες μου, προσθέτω το γάλα. Πόσο γάλα είπαμε ότι είναι? 125 ml το κουλί. Όλα στο χέρι μου γίνονται. Ελαφρινό γάλα πλήρες. Πάντα λέω ελαφρά φρεγμένο, ένα πετσάκι κάτω για να μην σας διστρά. Μπαίνει και το σπορέλαιο μου, 50 ml σπορέλαιο. Μπορείτε να τα κάνετε και με ελαιόλαδο. Έτυχε που τα έκανα και με ελαιόλαδο. Γιαούρτι τώρα. Ναι, λένε. Πάει και το στραγγιστό μου, το γιαούρτι. Στραγγιστό γιαούρτι, φίλες μου. Όχι το πρόβιο του 100% το ξινό. Όχι, στραγγιστό γιαούρτι. Φίλες μου, όπου μπει γιαούρτι ή κεφίρ, οι ζύμες μας είναι αφράτες. Είναι αφρός, είναι μαλακές, είναι εξαιρετικές. Να βάλω τον baking powder μου, ένα κουταλάκι έτσι γεμάτο. Πάει. Τώρα, φίλες μου, θα βάλω το δυόσμο και να βάλω να μπει μια κουταλιά 3 γραμμάρια περίπου δυόσμος για να δω έτσι το άρωμα που θέλουμε. Θα βάλω το μισό αλεύρι, θα το βάλω όλο. Εγώ βάλω φαρίνα. Σε τούτες τις ζύμες δεν θα μπει χωριάτικο. Μπορεί να βάλεις και με όλες. Ή μπορεί να βάλεις και ζαχαροπλαστικής και να προσθέσεις και λίγο baking powder. Η μαστίχα μας. Είναι αλεσμένη μαζί με ζάχαρη. Ζάχαρη, ναι. Να την προσέξετε αν την αλέσετε εσείς. Πιο δυνατή. Ναι. Έλα, Μιχάλη μου. Θα μπει το χαλουμάκι μου. Ποιος μου θέλω να βάλω, γιατί εν τούτον που διά ωραία μυρωδιά. Αυκά, γάλα, σπορέλαιο, γιαούρτι, κιόζ, χαλούμι, αλεύρι, μπέκε πάουτερ, αλάτι δεν θα βάλουμε. Αλάτι δεν έβαλες επειδή έχει το χαλούμι. Το υπόλοιπο αλευράκι μας, λίγο, έτσι για να ξέρω, εν το βάλω κατευθείαν όλο. Υπάρχει περίπτωση να μην μπει όλο δηλαδή. Εγώ προτιμώ έτσι για να ελέγχω τη ζύμη μου. Όμως να μπει. Πρέπει να μπει. Και το αλεύρι το ζύγισες. Βεβαίως 150 γραμμάρια. Όλα ζύγισμενα. Είναι ένα γεμάτο φλιτζάνι. Ναι, μπράβο, ένα γεμάτο φλιτζάνι. Αλλά. Για σιγουριά. Βεβαίως, διότι μπορεί να μπει ανάλαφρο μέσα στο φλιτζάνι μας. Και να μπει λιγότερο. Και να μπει λιγότερο. Ανακατεύουμε καλά. Εν τω μεταξύ, κάποιες φορές έτυχε να το τρίψω το τύρι, το χαλούμι μου. Αλλά προτιμώ έτσι τα μικρά κυβάκια που τα βρίσκεις μέσα. Διότι άμα το τρίψεις γίνεται ένα σώμα με το αλεύρι και δεν το πολλοκαταλάβεις. Έχει τη γεύση αλλά είναι το ίδιο. Ενώ έτσι η διαφορετικότητα σε τούτα τα τυροπιτάκια είναι ότι βρίσκεις μέσα τα κυβάκια με το χαλούμι, Μιχάλη, και είναι εξαιρετικά. Είναι ωραία. Μικρά κυβάκια βέβαια. Τώρα πάμε. Θα απαιτήσω το σπρέι λαδιού μου. Άρα ψεκάζεις λίγο. Ναι, αλλά διώ τους ένα γύρο. Για να πιάσει πάει παντού, το λάδι σε όλο την ναι, ώστε να βγαίνουν ωραία. Είναι ευκολία τα σπρέι. Αν δεν έχετε σπρέι, φίλες μου, θα βάλετε πάνω στο χαρτί της κουζίνας και θα τα αλείψετε. Μην κολλάτε κάποια πράγματα που δεν τάσετε και προχωρούμε. Το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Έτσι. Μάλιστα, μια μεγάλη κουταλιά στο καθένα, μια χαρά πάει. Να φουσκώσει σε λίγο. Ναι, να φουσκώσει. Μπορούμε να βάλουμε πιο λίγο για να τα καλύψουμε όλα. Και μετά να βάλουμε, ναι, και να έχουν πιο λίγο, να έρθουν πιο χαμηλά. Φίλες και φίλοι μου, κάποιος ποντικός έχει φάει. Τίποτος ποντικός. Και το σισαμάκι μας τώρα από πάνω, μιχαλισσέλιμπόλικο. Όσα είναι πιο ψηλά, πιο πολλά μέσα στα φορμάκια, να γίνουν πιο ψηλά. Όσα είναι λίγο πιο χαμηλά, να μας γίνουν λίγο πιο χαμηλά. Είναι και σημαντικό. Τελειά λίγο για πολύ, αλλά να κάνουμε τη δουλειά μας. Χάτε φίλες, φουρνιζόμαι. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Πάντα τυροπιτάκια μας, τα χαλουμοπιτάκια μας. Και θα τα παρακολουθούμε. Στη μεσαία σχάρα, με να αφήνετε τα ψά πάνω κάτω για να κυκλοφορεί ο αέρας όπως πρέπει. Σε τώρα ένα διαλυματάκι. Δεν θα περιμένω, παρόλο που και βραστά είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά και κρύα τρώγονται πάρα πολύ καλά. Τι μαλακό, τζίξε να δεις τι μαλακό είναι, τι αφράτον είναι, τι ωραίο είναι. Πολύ ωραίο. Γύρι στο Μιχάλη, γύρι στο γεμάτο χαλούμι, ωραίο, με τη ζύμη του. Είναι εξαιρετικά φίλες μου, πάντως μπείτε στον κόπο να τα κάνετε, πολλά λίγος κόπος και υλικά που έχουμε στο σπίτι μας. Εμάς μας αρέσει το χαλούμι, ό,τι φτιάξεις με χαλούμι γίνεται ανάπαστη. Και τώρα έμαθαν όλος ο κόσμος και το τρώει. Παντού υπάρχει. Πάνε να δεις και το φαγητό που ψήνεται κάτω. Το έχω πάρει στα 20 λεπτά στο 160. Μετά από 20 λεπτά στο φούρνο χαμήλωσε τη θερμοκρασία στους 160 βαθμούς. Έχουν περάσει 27 λεπτά. Και θα τα βγάλεις.
Να τα δούμε. Νομίζω είναι μια χαρά. Ωραία. Άντε φίλες μου, πάμε. Ωραία, αχνιστά τυροπιτάκια. Θα τα αφήσω να κρυώσουν λίγο και θα τα βγάλουμε να τα βάλουμε στα... Μυρίζουν υπέροχα, υπέροχα. Ζύμες με γιαούρτι πάντα είναι αφράτες. Όσες μέρες και να περάσουν θα τα τρώτε και θα είναι αφράτα. Άντε τώρα να το φάω. Όχι, όχι, πρέπει να κρυώσουν λίγο και να μπορέσω να τα βάλω στα φορμάκια, να βγάλουμε φωτογραφία. Τώρα βγαίνουν που τα φορμάκια εύκολα. Ναι, ναι, βγαίνουν. Απλώς λίγο, να κρυώσουν λίγο και θα τα βγάλουμε. Ωραία. Βγαίνουν πάρα πολλά ωραία. Δεν τα βάλα από την αρχή μέσα στα χαρτινά, γιατί φίλες μου κολλούν εδώ που είναι τούτες οι σούρες και δεν είναι το ίδιο. Δυσκολεύεται. Εγώ τα κάνω μέσα στούτα τα μεταλλικά απευθείας και έρχονται πάρα πολλά ωραία. Και τα μιλοπιτάκια μου και τα τυροπιτάκια. Όσο περισσότερο κρυώνουν, τόσο πιο εύκολα βγαίνουν. Θα αφήσουν να μισοκριώσουν και να τα δώσουν καλά. Να λαδωθεί καλά η φόρμα και να βγαίνουν εύκολα. Αυτά λοιπόν είναι τα υπέροχα τυροπιτάκια μας. Έχουμε 12 σημερινά και 2 από τα χθεσινά. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, από μένα ακόμα μία όμορφη συνταγή, όμορφα τυροπιτάκια για την οικογένειά μου και για σας που θα τα φτιάξετε. Εξαιρετικά, δεν τι ωραία, ωραίο ψήσιμο και από κάτω φίλες μου, δέστε, τι ωραίο ψήσιμο. Φτιάξτε τα κι εσείς, απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν γραφτήκατε ακόμη. Ένα κλικ στο εγγραφή και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να μην χάνετε αυτές τις υπέροχες συνταγές της Ελίζας. Θερμές ευχές σε όλους. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά.